Marfin Investment Group ανακοίνωσε ότι ολοκληρώθηκε η πρώτη φάση του διαγωνισμού σχεδίου για τις στολές της Νέας Ολυμπιακής. Συνολικά 97 ταλαντούχοι, επώνυμοι και λιγότερο γνωστοί σχεδιαστές μόδας υπέβαλαν τις ιδέες τους και τις προτάσεις τους για τις νέες στολές της Olympic Air. Από τις προτάσεις αυτές έχουν επιλεγεί 3, οι οποίες θα τεθούν στην κρίση του κοινού. Με ιδιαίτερη τιμή δέχτηκα αυτή την μεγάλη πρόκληση να σχεδιάσω τις στολές της Νέας Ολυμπιακής. Η εμφάνισή τους θέλουν να μου αποπνέει εμπιστοσύνη αλλά και καλή διάθεση. Γι' αυτό τα ρούχα που σχεδίασα, πάντα με γνώμονα την κομψότητα στα πλαίσια της υψηλής ραπτικής, ελπίζω να κάνουν τους επιβάτες της Νέας Ολυμπιακής να νιώθουν άνετα, σίγουρα αλλά και ευχάριστα, όπως ταιριάζει σε έναν αερομοτοφορέα θρύλο για τη χώρα μας. Μέσα από την ιστοσελίδα www.olympicairfashion.gr, όπως μπορείτε να δείτε, μπορεί το κοινό να μπει και να επιλέξει την στολή της προτίμησής του από τις 3 ομάδες που προκρίθηκαν, που είναι η Σίλια και ο Νίκος Κρυθαριώτης, η Παυλίνα Παπαματθεάκη με τον Παναγιώτη Θεοδωρόπουλο από την ομάδα Πίστο Τετράγωνο και η Καλλιόπη Αναστούλη από την ομάδα φοιτητών του Άκτο. Για μας η πρόκληση ήταν να συνδυάσουμε μια τόσο σημαντική, πολύτιμη θα τολμούσα να πω, κληρονομιά που είναι της Ολυμπιακής, να τη συνδυάσουμε με μια τόσο δυναμική πνοή που είναι της ΜΙΓ. Όσοι ψηφίσουν τη στολή που τους αρέσει περισσότερο έως και την Κυριακή 7